Ένας από τους πιο απλούς συνδυασμούς ηλεκτρονικών εξαρτημάτων για τη χρησιμοποίηση μιας σχετικά μικρής μηχανής CNC είναι ο συνδυασμός Arduino, Shield 3 και drivers, ένα για κάθε stepper motor. Συνολικό κόστος περίπου 10 ευρώ από την Κίνα. Το Arduino Uno είναι ένας μικροϋπολογιστής με πολλαπλές ψηφιακές και αναλογικές εισόδους-εξόδους. Όπως κάθε υπολογιστής, έτσι και το Arduino Uno χρειάζεται ένα λειτουργικό σύστημα, το Arduino IDE, για να λειτουργήσει σωστά. Χωρίς να έχουμε συνδέσει το κομπιούτερ μας με το Arduino, επισκεπτόμαστε τον ιστότοπο arduino.cc και από την αρχική σελίδα επιλέγουμε Software και κατόπιν μία από τις Download επιλογές ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα του υπολογιστή μας. Τέλος, πρέπει να συνδέσουμε το Arduino με τον υπολογιστή μας χρησιμοποιώντας ένα USB καλώδιο σαν και αυτό των εκτυπωτών. Μετά τη σύνδεση, ανοίγουμε το Arduino IDE και εάν μετά τις επιλογές Tools και Port υπάρχει ένδειξη COM και ένας αριθμός όπως COM3 στο παράδειγμα της οθόνης μας, τότε η σύνδεση είναι σωστή. Εάν όμως δεν υπάρχει καμία ένδειξη μετά τις επιλογές Tools και Port, μάλλον έχουμε πρόβλημα σύνδεσης και θα πρέπει να δούμε το σχετικό βίντεο για να το διορθώσουμε.